Ξεκινάμε από αυτό που έχετε ήδη συνηθίσει. Είναι η πλατφόρμα η οποία ήδη βγάζετε κλειδιά. Έχετε βγάλει πάρα πολλά κλειδιά, τουλάχιστον οι περισσότεροι θα πω, για να μην πω όλοι. Θα είδατε ότι υπάρχουν ήδη κάποια είδη, δεν δουλεύουν ακόμα. Αυτό που θα σας δείξουμε σήμερα θα δουλέψει από μεθαύριο Παρασκευή και δουλεύει με την ίδια διαδικασία με την οποία ξέρετε μέχρι στιγμής για τα κλειδιά, έτσι, την έκδοση κτλ. Με κάποιες εννοείται μικρές διαφοροποιήσεις. Γιατί πας να κάνεις on board ένα πελάτη είτε στη Worldline είτε στον πάροχο. Οπότε είναι διαφορετικό λίγο. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε μία, ας ξεκινήσουμε τη Worldline, να το δούμε. Το ίδιο θα κάνουμε για τον πάροχο σε λιγάκι. Βάζετε στο καλάθι σας, όπως βάζετε μέχρι στιγμής, τα είδη που θέλετε. 1, 2, 3 κτλ. Έτσι όπως κάνετε με τα κλειδιά. Πάτε στο επόμενο βήμα, κάνετε μια πληρωμή και μέσω του RF, ας πούμε, που γίνεται μέχρι στιγμής και περισσότερο το κάνετε έτσι, και από εκεί και πέρα έχετε αγοράσει αυτά τα κλειδιά, ας το πούμε, τα προγράμματα να το ονομάσω, να μην τα πω κλειδιά, που λέγεται Worldline. Έτσι, βάλαμε εδώ, ας πούμε τώρα, προσθέσαμε 3 τεμάχια, ο συγκεκριμένος αντιπρόσωπος, να το πούμε έτσι, έχουμε βάλει τη λέξη Infopos ως αντιπρόσωπο. Ο συγκεκριμένος αντιπρόσωπος έχει σύνολο 9 κλειδιά, Worldline, και 7 κλειδιά του ICS VCR. Πάμε λοιπόν να εξαργυρώσουμε ένα για τη Worldline. Τώρα, εδώ τι ζητάει, έχει και οδηγίες, να ξέρετε, και στη VCR και στη Worldline. Πάνω δεξιά βλέπετε ότι γράφει οδηγίες. Και το τονίσαμε γιατί πολλοί δεν το βλέπανε το I. Είχε ένα I, το οποίο είναι οι πληροφορίες. Εδώ πέρα έχουμε βάλει τις οδηγίες όλες, τις οποίες μπορείτε να τις βλέπετε γιατί κάτι μπορεί να μην θυμάστε, γιατί το οτιδήποτε. Τώρα, πάμε λοιπόν να δούμε ποια πεδία συμπληρώνουμε εδώ πέρα. Ποσότητα λέει 1. Αυτό το αφήνετε 1, εκτός και αν ο πελάτης θέλει, ας πούμε, να έχει 5 πληρώμες με Worldline. Δεν ξέρω τι μπορεί να θέλει. Έτσι. Αλλιώς, σαν default, ας το πούμε για τη λαϊκή, να το πούμε έτσι απλά, αφήνετε ποσότητα 1. Όνομα. Βάζετε το όνομα του τελικού πελάτη. Παράδειγμα, Γιώργος Καραφύρης, ξέρω το δικό μου. Έτσι. Αφημί, βάζετε το αφημί του πελάτη. Επάγγελμα, βάζετε το επάγγελμα του πελάτη και πρέπει να το γράψετε αυτό. Εννοείται ότι πρέπει να γράψετε όλα τα παιδιά, γιατί πρέπει να ξέρουμε και εμείς τι θα δηλώσουμε πίσω στη Worldline. Το email του πελάτη. Έτσι. Σταθερό τηλέφωνο, εάν έχει. Εντάξει, εάν έχει. Αλλιώς βάζετε και σταθερό και κινητό το ίδιο πράγμα. Δεν έχουν όλοι σταθερό, το ξέρουμε. Έτσι. Μπορείτε να βάλετε το κινητό ή το σταθερό, το ίδιο πράγμα. Δεν κάνει κάποιον έλεγχο στο συγκεκριμένο πράγμα η πλατφόρμα. Και κάτω δεξιά υπάρχει το IBAN. Το IBAN είναι το τραπεζικός λογαριασμός που θέλει να πέφτουν και να κατατίθονται τα χρήματα του πελάτη, ο οποίος αυτός ο λογαριασμός μπορεί να είναι μόνο Alpha Bank, Eurobank, Πειραιώς ή Εθνική. Δεν μπορεί, το είπαμε και στο προηγούμενο meeting, τα ξαναλέω ότι θα κάνω λίγο ένα refresh για όσους δεν ήτανε. Δεν μπορεί να είναι Πανκρίτια, δεν μπορεί να είναι Viva, δεν μπορεί να είναι Optima Bank ή οτιδήποτε άλλο. Είναι οι 4 συστημικές τράπεζες. Βάλαμε λοιπόν εδώ τα στοιχεία του πελάτη και εδώ θα δείτε υπάρχει ένα κουμπί το οποίο λέει και δικαιολογητικά. Έτσι, τα δικαιολογητικά, εάν σας τα δώσει ο πελάτης, τα ανεβάζετε. Εάν δεν σας τα δώσει ο πελάτης, δεν τα ανεβάζετε. Ξαναλέω, δεν είναι υποχρεωτικό να ανεβάσετε δικαιολογητικά. Εάν πατήσετε πάνω στα δικαιολογητικά, θα δείτε ότι εδώ σας εμφανίζει τα δικαιολογητικά τα οποία είναι για τον κάθε πελάτη. Δηλαδή, για τη λαϊκή χρειάζεται, για παράδειγμα, ένα ε3 και ένα screenshot από την ΑΔΕ ότι ο τραπεζικός λογαριασμός ο οποίος δηλώσατε ανήκει στο συγκεκριμένο πελάτη. Ξαναλέω, εάν τα έχετε και αν θέλετε να το κάνετε για τον πελάτη, τότε τα κάνετε και τα ανεβάζετε από εδώ. Λοιπόν, τώρα, από εδώ και πέρα προχωράμε και λέμε εξαργύρωση. Μας ρωτάει κιόλας, λέει, θέλετε να προχωρήσετε εξαργύρωση, είστε σίγουρος, για να ξανατσεκάρετε άλλη μια φορά τα στοιχεία, μην γίνει κανένα λάθος. Πατάτε OK, εξαργυρώθηκε. Μέχρι στιγμής δεν κάνουμε τίποτα, έτσι. Πάμε τώρα να κάνουμε το ίδιο και για το VCR. Βλέπουμε αριστερά λοιπόν ότι έχουμε υπόλοιπο στο VCR, έχουμε 7. Άμα δείτε και το Worldline που είχαμε 9 πριν, αυτή τη στιγμή λέει 8, άρα εξαργυρώθηκε αυτό. Θα σας πούμε και τα επόμενα βήματα. Προς το παρόν, μόνο καταχωρούμε πελάτες. Εδώ είναι μόνο καταχώρηση, τίποτα άλλο δεν κάνουμε σε αυτή την πλατφόρμα. Καταχωρούμε, τίποτα άλλο. Και εξαργυρώνουμε, εννοείται τα κλειδιά.
τα προγράμματα μάλλον. Τώρα, εδώ βλέπουμε την δήλωση του πελάτη για την άλλη ταμειακή μηχανή. Τι λέει? Συνδρομητικό πακέτο ICS VCR. Προφανώς αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα πακέτο. Αύριο μεθαύριο μπορεί να υπάρχει ICS VCR εστιατορίου. Αύριο μεθαύριο μπορεί να υπάρχει κάποιο άλλο πακέτο. Ας πούμε ICS VCR Pro, που να δίνει κάποια extra features στον πελάτη αν τα θέλει. Οπότε προς το παρόν είναι ICS VCR default και τελείωσε. Πάλι η ποσότητα είναι το ίδιο με πριν. Έτσι, 1, 2, 3, δεν ξέρω πόσες VCR θέλει ο συγκεκριμένος πελάτης. Μπορεί να έχουμε ένα λαγκαζί και να έχει μεγάλο πάγο. Για να πει θέλω 3 άιλες. Οκ, εδώ βάζουμε 3. Έτσι. Βάζουμε το όνομα του πελάτη, έτσι, το όνομα το εταιρικό ή το προσωπικό, ανάλογα αν είναι ατομική επιχείρηση. Βάζουμε το αφημί του πελάτη, το κινητό του πελάτη και το email. Βλέπετε ότι εδώ δεν ζητάμε σταθερό τηλέφωνο, δεν χρειάζεται. Γενικά, όλη η διαδικασία που θα δείτε, αν και το ξέρετε περισσότερο πάλι, βασίζεται στο email του πελάτη. Ο πελάτης, δυστυχώς ή ευτυχώς, θα πρέπει να έχει πρόσβαση στο email του. Τώρα, θέλετε να κάνετε όλα αυτά εσείς και να κατεβάζετε τα αρχεία του πελάτη εσείς από το GSys και να τα ανεβάζετε εσείς και να μπείτε στο πελάτη στο email εσείς, επειδή τα κάνουν κάποιοι αντιπρόσωποι γι' αυτό, αλλά δεν τα λέω τυχαία, έτσι, και πληρώνονται γι' αυτό. Εννοείται, το είχα πει και στο προηγούμενο meeting, ότι θα πρέπει να πάρετε κάποια λεφτά, εάν θέλετε, για αυτή τη διαδικασία, για να την κάνετε εσείς για τον πελάτη, τα κάνετε εσείς. Αν δεν θέλετε, ο πελάτης πρέπει να έχει μια πρόσβαση με το email. Δεν είναι κάτι wow στη σήμερα εποχή να έχει κάποιος ένα email. Για κάποιους είναι wow. Οπότε για αυτούς μπορείτε να το κάνετε εσείς. Τώρα, το ίδιο λοιπόν εδώ, πατάμε εξαργύρωση. Λέει είστε σίγουρος, πάλι ξαναρωτάει, είσαι OK. Αυτή τη στιγμή εννοείται εδώ, εάν έχετε παραπάνω πελάτες, συνεχίζετε και βαράτε δηλώσεις. Δεν έχει να κάνετε κάτι άλλο. Εδώ είναι μόνο για δηλώσεις. Τώρα, αφού τελειώσουμε από εδώ, θα μπει ένα κουμπί εκεί που λέει στα διάφορα, το οποίο εδώ θα υπάρχει ένα link από την Παρασκευή, λέει οδηγίες αυτή τη στιγμή, θα υπάρχει ένα κουμπί που θα λέει είσοδος στην πλατφόρμα VCR. Αφού έχουμε ανοίξει τον πελάτη μας, αφού έχουν γίνει όλα αυτά, μετά πρέπει να πάμε να κάνουμε κάποιες ρυθμίσεις στον πελάτη κτλ. Οπότε με τα ίδια credential που έχετε, το λέω ξανά, με τα ίδια credential δεν αλλάζει τίποτα, δεν κάνετε register, δεν κάνετε login, δεν κάνετε τίποτα. Πάτε με τα ίδια credential που μπαίνετε στο KISS. Με ό,τι μπαίνετε εκεί, θα μπείτε και εδώ. Λοιπόν, μπήκαμε λοιπόν εδώ. Είμαστε ο αντιπρόσωπος Infopos ηλεκτρονικά συστήματα, ας πούμε, για το συγκεκριμένο παράδειγμα. Έτσι λέει και το email σας. Και εδώ βλέπετε ότι ουσιαστικά έχετε να ανοίξει ένα χρήστη. Έτσι, αυτός είναι ο χρήστης, ο οποίος λέγεται, για παράδειγμα είναι εδώ, Δήμος Περιστερίου. Με τάδε αφημί και τάδε διεύθυνση. Ό,τι κάνατε πριν που δηλώσατε, ουσιαστικά πέφτει εδώ. Τώρα, ανοίγουμε τον πελάτη αυτόν και βλέπουμε μέσα ότι, για παράδειγμα, έχει υπόλοιπο ICS VCR Lite 2. Τι σημαίνει αυτό? Μπορείτε, αν θέλετε, να εξαργυρώσετε στο συγκεκριμένο πελάτη, να ενεργοποιήσετε, να το πω έτσι απλά, στο συγκεκριμένο πελάτη, 2 άιλες ταμειακές. Γιατί, ας πούμε, πριν είχαμε επιλέξει την ποσότητα 2. Αυτό είναι άλλο παράδειγμα, δεν είναι ίδιο με το προηγούμενο που κάναμε τα τεστ. Απλά τα έχουμε έτοιμα για να γλιτώνουμε χρόνο στο συγκεκριμένο. Άρα εδώ μπορώ να έχω 2 άδειες για το συγκεκριμένο πελάτη. Τώρα θα πάμε να ενεργοποιήσουμε ουσιαστικά την πρώτη του άδεια. Επιλέγουμε νέα άδεια χρήσης, επιλέγουμε το πακέτο, λέει κιόλας υπόλοιπο 2 και πατάμε υποβολή. Άρα του λέμε ότι θέλουμε να μας κάνεις μια νέα άδεια χρήσης για τον πελάτη αυτόν. Σου λέει ότι έχεις υπόλοιπο 2, του λες OK, σου λέει είσαι σίγουρος, πατάς OK, άνοιξε. Αυτό ήτανε. Τώρα, από εδώ μπορούμε στο συγκεκριμένο πελάτη να κάνουμε κάποιες ρυθμίσεις. Για παράδειγμα, θα πρέπει να βάλουμε τις ρυθμίσεις εισόδου για τον πάροχο. Βλέπετε και το εικονίδιο του παρόχου. Άρα, εδώ θα πρέπει να βάλουμε τις ρυθμίσεις που έχει ο πελάτης για τον πάροχο. Θα σας δείξω σε λίγο πώς παίρνει ο πελάτης για τον πάροχο. Απλά δεν θέλω να σταματήσω τη διαδικασία αυτή για να τη δείτε όλοι. Και από κάτω ακριβώς
Εάν έχει επιλέξει Worldline, γιατί μπορεί να έχει επιλέξει και Viva, βάζετε, το μόνο που χρειάζεται Worldline είναι το email του πελάτη. Και θα σας δείξω επίσης και σε λίγο και αυτό πώς λειτουργεί και χρειάζεται μόνο το email του πελάτη. Τώρα, εδώ τα στοιχεία του παρόχου, τα είδατε πριν, εδώ είναι οι ρυθμίσεις καταστήματος. Τι σημαίνει ρυθμίσεις καταστήματος? Είναι αυτό που λέμε στη γλώσσα των ταμειακών μηχανών, το λογότυπο. Πάμε λοιπόν και βάζουμε πια το όνομα της επιχείρησης, π.χ. ξέρω εγώ, βουλκανιζατέρ τάδε, παράδειγμα δίνω τώρα, ή λαϊκή τάδε, δεν ξέρω τι, επάγγελμα ό,τι είναι, λαϊκή, βουλκανιζατέρ, οτιδήποτε, το αφημί του πελάτη, το καθεστώς του ΦΠΑ, κανονικό, μειωμένο κτλ. Για τα νησιά είναι αυτό, τη διεύθυνση του πελάτη, ό,τι κάνετε σε μια ταμιακή βασικά. Είναι το λογότυπο της ταμιακής. Δεν έχει κάτι ιδιαίτερο. Είναι τα στοιχεία αυτά που θα τυπώνονται πάνω στην απόδειξη. Και νομίζω από εδώ είμαστε OK. OK. Λοιπόν, τώρα θα ξεκινήσω, όπως ξεκίνησα με τη Worldline, θα ξεκινήσω να σας δείξω και ποια είναι η διαδικασία. Θα σας δείξω τώρα δύο πράγματα. Τι γίνεται ο πελάτης με τη Worldline, τι γίνεται ο πελάτης με τον πάροχο. Γιατί εδώ, όπως βλέπετε, αυτή τη στιγμή χρειάζεται ρυθμίσεις εισόδου για τον πάροχο και ρυθμίσεις εισόδου για τη Worldline, εάν έχει επιλέξει Worldline. Άρα, πάμε να ξεκινήσω λοιπόν με την Worldline. Θα κάνω εγώ ένα share screen. Είναι οδηγίες που μπορείτε να τις δώσετε στον πελάτη σας. Δεν είναι για εσάς, τις δίνετε για τον πελάτη για να μην σας έχει κάποια απορία ή σας απασχολεί στο τηλέφωνο. Εδώ βλέπετε και ξεκινάει και λέει, έτσι, οδηγίες με τη Worldline από την ICS. Πλατφόρμα που πήρατε τα κλειδιά, κάνατε δήλωση του πελάτη της Worldline. Εκεί μέσα ο πελάτης το πρώτο πράγμα που θα λάβει, έτσι, εντός μιας ημέρας είναι αυτό, έτσι, την καθημερινής, το τονίζω, όχι Σαββατοκύριακο, το τονίζω. Αν κάνετε τη δήλωση από Δευτέρα ως Παρασκευή, θα το λάβει την ίδια ημέρα. Ή μπορεί να το λάβει και 8 το βράδυ, θα είναι την ίδια ημέρα. Τώρα, του έρχεται ένα email λοιπόν του πελάτη στο email του και του λέει καλώς ήρθατε και λοιπά, ευχαριστούμε που μας επιλέξατε, η αίτησή σας καταχωρήθηκε και τα λοιπά. Το είχαμε πει και στο προηγούμενο meeting, το κάνω refresh. Εδώ του έρχεται μηδενικό, γιατί το έχετε πληρώσει εσείς για τον πελάτη. Είπαμε ότι το κάναμε αυτό για να μην μπεδεύουμε τον πελάτη και πληρώνει σε 15 σημεία, πληρώνει εσάς, πληρώνει τη Worldline. Η Worldline δεν έχει λάβει την πληρωμή, δεν έχει γίνει το ένα, δεν έχει γίνει το άλλο. Κάναμε ένα συγκεκριμένο deal και είπαμε ότι εμείς θα πληρώνουμε τη Worldline από εμάς εδώ σε ICS και σε εμάς θα κάνουμε πίσω κατάθεση σε αυτούς. Τώρα, αφού του έρθει το email αυτό, μπορεί ο πελάτης να μπει στο παρακάτω link, είναι το Merchant Shop, το link, και μπορεί να μπει εδώ πάνω που λέει ο λογαριασμός μου. Έχω βάλει και βελάκι, πατάει εδώ ο λογαριασμός μου. Εδώ τι βάζει? Βάζει αυτά εδώ τα δύο τα μπλε που λέει username και password. Τα έχω κρύψει τώρα προφανώς για να μην φαίνονται. Και γράφουμε εδώ κάτω, μόλις κάνετε login, γιατί αναφερόμαστε στον πελάτη τώρα, μόλις κάνετε login θα δείτε στο παρακάτω μέρος της σελίδας ανεβασμένα τα έγγραφά σας. Αν έχετε δώσει τα δικαιολογητικά στον εκάστοτε αντιπρόσωπο, θα πρέπει να τα δείτε ανεβασμένα εκεί. Αν δεν έχετε δώσει τα δικαιολογητικά σας, τότε μπορείτε να τα ανεβάσετε εσείς πατώντας στο κουμπί ανέβασμα εγγράφων. Κάτω-κάτω λοιπόν εκεί, θα το δείτε σε λίγο, λέει ανέβασμα εγγράφων. Ποια είναι τα απαραίτητα δικαιολογητικά που χρειάζομαι ως πελάτης? Ατομική επιχείρηση, δηλαδή λαϊκή, εκαθαριστικό σημείωμα το τελευταίο έτους από την ΑΔΕ. Ένα εκαθαριστικό σημείωμα τέλος πάντων, μπαίνει, το κατεβάζει σε ένα λεπτό ή το κατεβάζετε εσείς, όπως είπα και πριν. Και την εικόνα από το Taxis για τη διαχείριση των επαγγελματικών λογαριασμών, που ουσιαστικά πιστοποιεί και σου λέει ότι νέο λογαριασμός είναι δικός μου και δεν ανήκει σε κάποιον άλλον, έτσι. Οπότε το κάνετε αυτό. Τώρα, λέει εδώ η ΚΕ, ο ΕΠ και τα λοιπά. Και λέει, ας πούμε εδώ, θέλει πιστοποιητικό από τη γεμή, θέλει το έντυπο ε3 κτλ. Αν είσαι ΑΕ, θέλεις αυτά. Αν είσαι συνεταιρισμός, σωματείο κτλ. Ή νομικά πρόσωπο, θέλεις αυτά. Και λέει εδώ, στην περίπτωση που η δραστηριότητα είναι ξενοδοχείο, ταξιδιωτικό γραφείο ή ενοικίαση οχημάτων ή σκαφών, χρειάζεται να μας στείλει πληροφορίες, η Worldline το λέει αυτό, για το όνομα του καταλύματος, γραφείου και τη δυναμική κλπ. Που διαφημίζεται κτλ. Αυτά θα σας τα πω, είναι μια δήλωση απλά στην τράπεζα ή έχει να κάνει με την προέγκριση. Γιατί πολλοί, ας πούμε, νοικιάζουν σκάφος και σου λέει, εγώ θέλω να κλείσω αύριο ένα σκάφος, ξέρω εγώ, που κάνει 100 ευρώ και θέλω μια προκαταβολή, ας το πούμε, ή μια προέγκριση. Ή σου έδωσα το σκάφος που κάνει
ξέρω εγώ, για τα ακριβά σκάφη, δεν ξέρω πόσο κάνουν, ας πούμε 500 ευρώ, σου κρατάω και άλλα 500 ως εγγύηση. Αυτό θα σας το πω γιατί ακόμα δεν το έχουμε διευκρινίσει. Πώς μπορεί να γίνει. Μάλλον θα πρέπει να κάνει ένα τηλέφωνο στην τράπεζα ο πελάτης για να παίρνει το pre-auth που λέμε. Γράφω λοιπόν εδώ, μετά το βήμα αυτό, το ανέβασμα των δικαιολογητικών, δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα. Αναφέρουμε στον πελάτη πάλι. Ο πελάτης δεν χρειάζεται να κάνει τίποτα. Ανέβασε τα δικαιολογητικά του, τελείωσε. Λέω εδώ, αν τα δικαιολογητικά σας είναι σωστά, σε 2-3 ημέρες θα λάβετε το παρακάτω email. Θα έρθει λοιπόν ένα email από τη Worldline που τι λέει εδώ, η αίτησή σας, συγγνώμη, έφυγε το zoom εδώ. Λοιπόν, η αίτησή σας είναι σε διαδικασία ελέγχου από την ομάδα. Αυτό σημαίνει ότι έχει μπει μέσα η Worldline και ξεκινάει και κοιτάζει τα χαρτιά του πελάτη. Έτσι. Μπορείτε μετά να ξαναμπείτε, αν όχι την ίδια μέρα, για τον πελάτη αναφέρομαι πάλι, μπορεί ο πελάτης να ξαναμπεί, να δει την κατάσταση των εγγράφων, αν έχουν γίνει αποδεκτά ή όχι. Εδώ είναι το Merchant Shop που αναφέραμε πριν, το Merchant Shop, που κάνει login ο πελάτης. Εδώ βλέπει λοιπόν την αίτηση, βλέπει εδώ τι έχει ανεβάσει και του λέει εδώ, για παράδειγμα, σε μερική λειτουργία. Μερική λειτουργία σημαίνει δεν δουλεύει. Εδώ του λέει την κατάσταση των εγγράφων. Εδώ πάντα κάτω-κάτω θα φαίνεται αυτό που λέει Worldline logo. Εντάξει, αγνοείται από όλους, είναι θέμα συστημικό, δεν έχει κάτι. Εάν λείπει κάτι, εάν δεν δώσατε ποτέ τα στοιχεία εσείς, τα χαρτιά που λέγαμε στο πρώτο βήμα, τότε ο πελάτης μπορεί να μπει εδώ που λέει ανέβασμα εγγράφων και να τα ανεβάσει μόνος του. Ή κάτι ξέχασε, ή κάτι που ήρθε εκείνη την ώρα στο μαγαζί δεν το είχε. Και πρέπει να τα ανεβάσει μετά. Τα ανεβάζει εδώ. Τώρα, μετά από 2-3 ημέρες θα λάβετε στον πελάτη ένα email όπως το παρακάτω. Λέει, θα σας ενημερώσουμε και τα λοιπά. Πρέπει να προχωρήσετε στην ταυτοποίηση με έναν από τους από κάτω παρακάτω τρόπους. Και έχει ένα link. Τι είναι η ταυτοποίηση? Είναι η λεγόμενη βιντεοκλήση. Πατάει λοιπόν στο link αυτό πάνω ο πελάτης και ξεκινάει τη διαδικασία της βιντεοκλήσης. Δηλαδή του λέει, είδαμε τα χαρτιά σου, είσαι OK, πάμε να κάνουμε μια βιντεοκλήση για να προχωρήσουμε. Γράφω εδώ λοιπόν και με γράμματα κόκκινα. Σε αυτό το σημείο θα πατήσετε πάνω στο link που σας εμφανίζεται στο email. Θα σας ανοίξει μια σελίδα που πρέπει να κάνετε βιντεοκλήση. Στη βιντεοκλήση πρέπει να είστε σε μέρος που έχει ησυχία, προφανώς για να ακούει ο άλλος που κάνει τη βιντεοκλήση, και θα πρέπει να είναι παράνομο νόμιμος εκπρόσωπος της εταιρείας μαζί με την ταυτότητά του. Βγαίνει λοιπόν κάποιος άνθρωπος στην κάμερα και του λέει: είστε ο κύριος Τάδε? Ναι. Έχετε την επιχείρηση Τάδε? Ναι. Έχετε το αφημί Τάδε? Ναι. Κοιτάξτε στην κάμερα, ευχαριστώ. Σηκώστε μου την ταυτότητα. Βάζει ο άνθρωπος την ταυτότητα εδώ, φέρετε πιο κοντά στην κάμερα, ευχαριστώ. Γυρνάει πίσω την ταυτότητα, ευχαριστώ. Είναι κοινή διαδικασία για όλες τις εταιρείες. Το κάνει και η Viva, το κάνουν όλες. Είναι κοινό. Αλλιώς πρέπει να πας σε τράπεζα. Έτσι, μπορείς να πας και σε τράπεζα. Αν δεν το έχεις αυτό, μπορείς να πας σε μια τράπεζα να ταυτοποιηθείς. Τώρα, μετά από αυτό το βήμα, έχετε ολοκληρώσει τη διαδικασία ταυτοποίησης. Λέμε εδώ στον πελάτη. Και λέμε, θα λάβει ο πελάτης. Εντάξει, εννοούμε ότι θα λάβεις, θα το αλλάξουμε το λεκτικό, το παρακάτω email. Και εδώ λέει ότι η αίτησή σας τάδε εγκρίθηκε. Άρα, είναι τα χαρτιά σου OK. Πέρασε την βιντεοκλήση OK. Πια εγκρίθηκες. Σε ένα επόμενο email, γράφω εδώ, θα λάβετε τα επίσημα login password για την πλατφόρμα TapEx Phone. Το TapEx Phone θα το δείτε σε λίγο. Είναι η εφαρμογή που τρέχει στο Android. Βάζετε το username και το password του TapEx Phone και σας έρχεται ένας μοναδικός κωδικός στο email. Πατάς εκεί, βάζεις username και password, σου λέει δώσε μου τον κωδικό που σου ήρθε στο email. Μπαίνεις στο email και του λες αυτά τα ψηφία. Πατάς τα ψηφία πάνω, OK, τέλειωσες. Αυτό ήτανε. Ουσιαστικά είναι βήματα τα οποία είναι πιο πολύ μέρα θα πω παίρνει για να ταυτοποιηθεί από τη Worldline παρά οι ενέργειες που πρέπει να κάνετε εσείς ο πελάτης. Είναι πολύ λιγότερες. Τώρα, εδώ να σας τονίσω ότι δεν έχετε, ούτε εμείς έχουμε, καμία ευθύνη στο χρόνο που παίρνει στη Worldline και στην εκάστοτε Worldline, Viva κτλ. Το πόσο χρόνο θα πάρει για την Worldline να ταυτοποιήσει τον πελάτη. Το ότι κάνετε την αίτηση εσείς ή βοηθήσατε μάλλον τον πελάτη να κάνει την αίτηση για να τον γλιτώσετε από κάτι, δεν είστε υπεύθυνοι για το αν η Worldline θα κάνει 3 μέρες, 3 ώρες ή 10 ημέρες. Δεν είστε υπεύθυνοι. Αν θέλει ο πελάτης να δει το οτιδήποτε, θα πρέπει να πάρει στη Worldline. Δεν μπορούμε να έχουμε πρόσβαση ούτε εμείς, ούτε εσείς πάνω σε αυτό το σύστημα. Το άλλο που παίρνει ο πελάτης, το είχαμε πει πάλι στο προηγούμενο meeting για τη Worldline, είναι ότι αντί για 1,15% συν 5 λεπτά ανασυναλλαγή που χρώνει η Worldline, αν το πάρει μέσω από εσάς, ο πελάτης παίρνει 0,8%
ανασυναλλαγή, συν 5 λεπτά πάλι ανασυναλλαγή. Τα 5 λεπτά δεν κόβονται. Απλά από 1,15% ο πελάτης πάει στο 0,8%. Και επειδή με είχε ρωτήσει και κάποιος στο προηγούμενο, λέει πελάτης που έχει κάνει ήδη αίτηση από μόνος του. Μπήκε στην Worldline και το έκανε μόνος του. Γιατί μπορεί να το κάνεις αυτό. Μπορεί να μπει στο Merchant Shop και να κάνεις δήλωση μόνος σου. Δεν χρειάζεται έναν αντιπρόσωπο. Και έχει πάρει 1,15%. Μπορεί να έρθει σε εμάς και να πάρει 0,8%? Όχι. Δυστυχώς. Μακάρι να μπορούσε, δεν μπορεί. Έτσι. Τώρα, με τη Worldline τελειώσαμε. Phone. Είναι το Tapex Phone. Είναι μια εφαρμογή η οποία κατεβάζει ο πελάτης, όπως κατεβάζει την εφαρμογή της Viva, για παράδειγμα, πάνω στο τερματικό, είτε στο κινητό είτε σε ένα Sanmi. Δεν έχει σημασία, μπορεί να είναι και κινητό. Έτσι κατεβάζει λοιπόν και την εφαρμογή Tapex Phone. Έτσι λέγεται η εφαρμογή, τη βρίσκεις στο Play Store, πατάς κουμπάκι και κατεβαίνει. Τώρα, εδώ βάζουμε το username και το password που ουσιαστικά έχει λάβει ο πελάτης στο email που λέγαμε πριν. Εντάξει, εδώ είναι beta, καταλαβαίνετε αυτό, δεν είναι παραγωγική, είναι beta εφαρμογή. Έτσι. Πατάς είσοδος, όπως λέγαμε πριν, και είναι το τελευταίο βήμα που λέγαμε ότι ο πελάτης θα λάβει ένα email έτσι, με ένα κωδικό. Θα πληκτρολογήσει τον κωδικό πάνω που το έχει στο email. Ωραία. Και μετά, αφού κάνει register, θα του ξαναζητήσει έναν κωδικό ακόμα. Το ίδιο πράγμα ακριβώς, δεν αλλάζει τίποτα. Πολλές φορές δεν το ζητάει βέβαια. Εντάξει. Αλλά αν ζητήσει. Τώρα δεν το ζήτησε. Okay. Αν ζητήσει, του έρχεται ένας δεύτερος κωδικός στο email, βάζει το ίδιο πράγμα ακριβώς, δεν αλλάζει τίποτα. Εντάξει. Τώρα μπήκε το Tapex Phone. Εδώ τελειώσαμε. Στο Tapex Phone. Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα άλλο. Έτσι. Και σταματάμε εδώ. Κλείνει την εφαρμογή, την αφήνει. Το μόνο ουσιαστικά που θέλουμε τι είναι να ανοίξει το Tapex Phone και ο πελάτης να κάνει ένα login μέσα. Από εκεί και πέρα, τέλος. Εδώ, αφού ξεκαθαρίσουμε κιόλας και το δούμε λίγο πώς γίνεται, είναι ουσιαστικά η εφαρμογή που θα ανοίγει για να μπορεί να κάνει τις προεγκρίσεις που λέγαμε πριν, τις προκαταβολές, επιστροφές χρημάτων. Θα μπορούσε να γίνει από κάποια κυρωμένη, οτιδήποτε χρειάζεται. Το είχαμε δείξει και αυτό πώς γίνεται η επιστροφή χρημάτων στο προηγούμενο. Εδώ τελειώσαμε τη Worldline. Πάμε τώρα στο κομμάτι του παρόχου που είναι και πιο γρήγορο, για να το δούμε. Τώρα, αφού έχετε κάνει τον τρόπο που είπαμε πριν, πήρατε το VCR, δηλώσετε τον πελάτη σας στη VCR και πατήσατε ολοκλήρωση. Του δώσατε και μια άδεια, ή 2 ή 3, δεν ξέρω πώς στείλει ο καθένας τέλος πάντων. Πατάτε OK. Από εκεί και πέρα ο πελάτης θα λάβει ένα email, το οποίο τι θα του λέει? Θα του έχει μέσα 2 βηματάκια που πρέπει να κάνει για την ΑΔΕ. Αν θέλετε τα κάνετε, ξαναλέω εσείς αυτά τα βήματα, τα οποία τα έχω εδώ να σας τα δείξω κιόλας. Μισό λεπτάκι να το κάνω share. Τα έχουμε βγάλει και αυτά. Τι κάνεις? Φαντάζομαι περισσότεροι το ξέρετε ήδη. Τα δείχνω. Μπαίνεις στο GSys. Πας εδώ τον κωδικό σου. Πας εδώ που λέει εξουσιοδοτήσεις. Πας κάτω-κάτω, η οποία λέει ενότητα πάροχη. Νάτι, είναι κάτω-κάτω στη σελίδα. Πατάς νέα δήλωση και επιλέγεις την εταιρεία πάροχος που μέσα ονομάζεται πάροχος online. Εδώ θα είναι συμπληρωμένο, είναι το προηγούμενο document που είχαμε φτιάξει αυτό. Ή μπορείς να βάλεις και το αφημί, έτσι. Μπορεί να βάλεις το αφημί του παρόχου του δικού μας και στο βγάλει κατευθείαν για να μην ψάχνεσαι. Άρα είτε βάζεις το αφημί, είτε διαλέγεις και κάνεις μια καταχώρηση εξουσιοδότησης. Τέλος, αυτό το βήμα. Το δεύτερο βήμα είναι ότι θα πρέπει να πας μετά στο My Data. Εδώ που λέει έχουμε και το link που είναι εδώ κάτω. Λοιπόν, My Data. Πας δήλωση παρόχου ηλεκτρονικής τιμολόγησης. Έχεις κάνει το login, έτσι, δεν το αναφέρω αυτό. Σου λέει ότι εδώ είναι αυτά εδώ τα στοιχεία, πάροχος λύσεων ηλεκτρονικής, ανώνυμη εταιρεία κτλ. Νέα δήλωση αποκλειστικής έκδοσης στοιχείων και επιλέγουμε αυτό που λέει λιανική εδώ, έτσι, ή αποκλειστική έκδοση ή λιανική χονδρική. Αν επιλέξετε λιανική και χονδρική, η αποκλειστική έκδοση γίνεται μόνη της. Εδώ σε αυτό το σημείο μάλλον να το κλείσω και να το σχολιάσω λίγο. Επιλέγετε τέλος πάντων αυτό, πατάτε αποδοχή. Επιλέγετε εδώ αν θα είναι χονδρική ή λιανική. Παράδειγμα, στη λιανική μπορούσε να είναι μόνο λιανική. Δεν χρειάζεται να βάλεις χονδρική. Και από εδώ και πέρα σου λέει και τα στοιχεία του παρόχου, υποβολή δήλωσης και είναι εντάξει. Το βλέπουμε εμείς αυτό μετά πίσω στον πάροχο. Τώρα, εδώ
να σχολιάσω το εξής. Εδώ είχαμε κάνει την εξής ερώτηση. Στο Υπουργείο πάντα. Και λέμε, όταν κάποιος επιλέξει λιανική χονδρική, γιατί εμφανίζεται αποκλειστική έκδοση, τι κάνει αυτό το κουμπί? Απάντηση δεν πήραμε. Γιατί ένας πελάτης μπορεί να έχει και πάροχο και να έχει μια ταμιακή. Δεν λέει τίποτα αυτό. Άρα, πώς όταν επιλέγω χονδρική και λιανική μέσα από εδώ, μου κάνεις αποκλειστική έκδοση? Θα μας τα απαντήσουν, από ό,τι φαίνεται. Γιατί καθαρή απάντηση εμείς προσωπικά δεν πήραμε. Έτσι, το σχολιάζω και αυτό γιατί ήταν ένα θέμα που έχει ρωτηθεί από κάποιους και ήταν και δικιά μου απορία το συγκεκριμένο. Λοιπόν, εντάξει, αυτό είναι ένα μήνυμα που του βγάζει. Την ξέρετε τη διαδικασία. Θα σας στείλουμε κιόλας, δεν είναι κάτι δύσκολο το συγκεκριμένο. Αφού υπογράψει και τον ανοίξουμε εμείς μέσα σαν, ας το πούμε, πελάτη, θα λάβει στο email του το username του και θα πρέπει να μπει στη σελίδα του παρόχου. Πήγαινε ένα βήμα λίγο πίσω πριν, σε παρακαλώ. Στο πάροχος. Στο πάροχος, άνοιξε λίγο μια καρτέλα. Πάροχος.gr. Εντάξει, εδώ είναι το δοκιμαστικό περιβάλλον γι' αυτό. Λοιπόν, πάνω δεξιά υπάρχει ένα κουμπί εγγραφή. Δεν το πατήσαμε από εδώ γιατί εδώ είναι επίσημη εγγραφή. Είναι παραγωγικό. Έτσι, θα σας πάμε στο beta για να το δείτε. Εδώ πατάει ο πελάτης, μπαίνει αφού πάρει το username του. Τώρα, πάει πάνω, πατάει εγγραφή και του ανοίγει η σελίδα που βλέπαμε πριν. Τώρα, στη σελίδα εδώ τι κάνει? Βάζει το username του, το έχουμε στείλει. Ουσιαστικά είναι το email του. Βάζει την επωνυμία της επιχείρησής του. Αν είναι ατομική, εννοείται βάζει την ατομική. Και επιλέγει ένα κωδικό εισόδου. Εμείς δεν το ξέρουμε αυτό και απαγορεύεται και αν το ξέρουμε. Βάζεις ένα κωδικό, επιβεβαιώνεις ξανά τον ίδιο κωδικό, μην γίνει κανένα λάθος, και βάζεις το αφημί σου και τον αριθμό του κινητού. Ο αριθμός του κινητού είναι απαραίτητος και δυστυχώς είναι η μόνη διαδικασία που δεν μπορείτε να κάνετε εσείς. Γιατί όταν πατήσεις εγγραφή, θα σου έρθει ένα OTP, ένας μοναδικός κωδικός, one time password δηλαδή, στο κινητό του πελάτη. Αυτό δυστυχώς δεν μπορείτε να το κάνετε εσείς. Ή θα πρέπει να είναι ο πελάτης εκείνη την ώρα μπροστά σας και να σας δώσει τον κωδικό, ή να το κάνει ο πελάτης μόνος του. Γιατί κάποιοι πελάτες, εντάξει, το κάνουν και μόνοι σε αυτή τη διαδικασία. Δεν είναι κάτι να του πεις μπες εκεί και πάτα αυτά. Βάζει λοιπόν το OTP, σου λέει καλώς ήρθατε στον πάροχο. Μπαίνει λοιπόν μέσα, δεν θα πω πελάτης, θα πω εσείς αυτή τη φορά. Μπαίνετε μέσα εκτός και αν σας στείλει ο πελάτης, μπορεί να γίνει και αυτό. Μπαίνετε μέσα στο λειτουργικό, στο διαχειριστικό μάλλον, του παρόχου. Άρα τώρα άνοιξε το account του παρόχου και ο πελάτης μπορεί πια να μπει στην πλατφόρμα να δει μέσα, να δει τα στατιστικά του, να δει πόσες αποδείξεις κόπηκαν, μπορεί να δει τι έχει ανέβει, τι δεν έχει ανέβει, διάφορες πληροφορίες μέσα, οι οποίες κάνει. Τώρα εδώ είναι το login, πάλι στο login ζητάει OTP, το πελάτη. Το πριν ήταν register, τώρα κάνουμε login, κάναμε register. Μπαίνεις μέσα. Σε λεπτά για να φορτώσει, είναι λίγο αργό γιατί είναι και στο Wi-Fi, είναι και στο beta. Λοιπόν, και αφού φορτώσει, το μόνο που χρειάζεται εσείς από εδώ μέσα και τίποτα άλλο δεν χρειάζεται, να το πω απλά, δεν χρειάζεται να ξαναμπείτε ποτέ εδώ, θέλετε κάποια στοιχεία τα οποία θα πρέπει να σας δώσει ο πελάτης. Πάμε να δούμε τα στοιχεία. Πατάει εκεί που λέει συνδέσεις μου, ή πατάτε ή πατάει, τέλος πάντων. Εδώ βλέπει τη συνδρομή του που έχει στον πάροχο και τι χρειαζόμαστε από εσάς να βάλετε. Χρειαζόμαστε το κλειδί αυτό, το παίρνετε copy-paste και από εκεί πέρα το username και το password. Πού τα βάζουμε αυτά? Τα βάζουμε μέσα στην πλατφόρμα ICS VCR που είχαμε μπει πριν, αν θυμάστε καλά το είδαμε αυτό. Βάζουμε username, password και το μοναδικό κλειδί, έτσι, τον κωδικό, ας το πούμε, το κλειδί συνδρομής, στο ονομάσουμε έτσι, και πατάς το κουμπί υποβολή. Αν έχετε παρατηρήσει, ακόμα τη μηχανή δεν την έχουμε αγγίξει στα χέρια μας. Δεν την έχουμε πάρει καν στα χέρια μας, δεν έχουμε κάνει τίποτα πάνω στη μηχανή, εκτός από το wordline που έδειξα πριν, για να τελειώσει η διαδικασία. Δεν την έχουμε πιάσει στα χέρια μας. Και πρακτικά ούτε θα την πιάσει στα χέρια σας. Γιατί μέχρι να κάνει την δήλωση του wordline θέλει 7 μέρες, 5 μέρες, ό,τι θέλει. Άρα εκείνη την ώρα δεν θα κάνει τούτο αυτό. Αυτό που θα κάνετε είναι αυτά εδώ τα βήματα που σας δείξαμε. Άρα μπαίνετε ξανά στην πλατφόρμα την ICS VCR και μπαίνετε στο συγκεκριμένο πελάτη για να βάλετε
το username του, το password και το κλειδί συνδρομής. Εντάξει, εδώ μπορείτε να βάλετε και το email του κάτω-κάτω στη Wordline, το δείξαμε πριν. Πάμε τώρα λοιπόν να δούμε πια στη συσκευή το τι πάμε να κάνουμε. Μάλλον, εδώ θέλω να μείνω, σε αυτό το παράθυρο. Πήγαινε λίγο ξανά πίσω για να το δούμε. Εδώ θέλω να μείνω. Λοιπόν, εδώ πας εκεί που λέει άδειες χρήσης. Είσαι στον πελάτη τώρα, έτσι. Αυτός είναι ο τελικός πελάτης που βλέπετε, ο τελικός σας πελάτης που έχετε δηλώσει εσείς. Και βλέπετε ότι έχει μια τελευταία άδεια χρήσης, γιατί μπορεί να έχει πάρει μία μηχανή, 2 μηχανές και να έρθει του χρόνου το καλοκαίρι και να σας πει πιάσε άλλη μία. Και αυτό μπορεί να γίνει. Άρα, βλέπεις λοιπόν ότι η τελευταία συνδρομή, θα δείτε πάνω-πάνω ότι δεν έχει ID συσκευής, είναι ελεύθερη. Έχει μια συνδρομή, έχετε βάλει και τα στοιχεία της, έτσι κι αλλιώς, και έχει μια συνδρομή η οποία δεν είναι κάπου bind, έτσι, τίποτα. Ούτε ψευδόνυμο έχει συσκευή, ούτε τίποτα. Πατάμε λοιπόν πάνω σε αυτό. Και εδώ βλέπετε κάποιες πληροφορίες. Άχρηστες θα πω, δεν χρειάζονται κάπου εδώ αυτή τη στιγμή να δώσετε κάπου έμφαση. Εδώ που χρειάζεται να δώσετε έμφαση υπάρχει ένα κουμπάκι κάτω-κάτω, το οποίο είναι το QR code. Πατάμε λοιπόν στο QR code και σε αυτό το σημείο ήρθε η ώρα να πιάσουμε τη συσκευή στα χέρια μας. Μόλις πιάσουμε τη συσκευή στα χέρια μας, ανοίγω την κάμερα μισό λεπτό να δείτε τη συσκευή. Οι συσκευές που θα παίρνετε, επειδή η εφαρμογή της Wordline κατεβαίνει από το Play Store, η εφαρμογή δικιά μας, ουσιαστικά με το που ανοίξετε τη Sunmi και το βάλετε στο Wi-Fi, θα κατέβει αυτόματα, γιατί την έχουμε ανεβάσει στο Sunmi Store, όπου το Sunmi Store σου κατεβάζει αυτόματα, θα το έχουμε προρυθμίσει εμείς προφανώς να το κάνει, σου κατεβάζει αυτόματα για τις άειλες, για αυτές που έχουν πουληθεί ως άειλες, γιατί κάποιος μπορεί να το πάρει για να το θέλει κάποια άλλη δουλειά. Δεν θα βάλουμε την εφαρμογή αυτή. Κατεβαίνει λοιπόν η εφαρμογή αυτές που είναι δηλωμένες και πουλημένες ως άειλες και τις έχετε πάρει εσείς. Θα κατέβει η εφαρμογή ICS-VCR αυτόματα. Άρα εσείς έχετε τη συσκευή στη ζελατίνα της, στο γραφείο σας, ανοίγετε τη συσκευή από τη ζελατίνα, πατάτε να την ανοίξετε, μπαίνετε στο Wi-Fi. Με το που μπει στο Wi-Fi η συσκευή αυτόματα θα κατεβάσει το ICS-VCR. Το Wordline πρέπει να το κατεβάσετε εσείς από το Play Store, το είπαμε. Μπαίνει λοιπόν το ICS-VCR και ανοίγω λίγο την κάμερα για να δείτε τι φαίνεται. Πάλι μας γύρισε ανάποδα, δεν μας θέλει σήμερα. Όχι. Λίγο πιο κάθετα. Γύρω το λίγο κάθετα. Γύρισε. Ωραία. Okay. Τώρα προσπαθούμε λίγο με τις κάμερες για να τα βλέπετε και εσείς live, για να μην σας τα δείχνουμε σε screen. Εντάξει, είναι από το κινητό και το κινητό διαβάζει ανάποδες κλήσεις. Λοιπόν, τώρα, εδώ, όταν ανοίξεις το VCR, βλέπεις πάνω και λέει αφημί. Το βάλαμε και στην οθόνη για να το βλέπετε καλύτερα. Ορίστε. Βλέπεις το αφημί, το όνομα συσκευής και το αναγνωριστικό άδειας χρήσης. Και από κάτω σου λέει scan QR code. Αντί να τα βάζετε λοιπόν με το χέρι, όλα αυτά, το έχουν κάνει με QR code. Και το όνομα της συσκευής, που λέει test, για παράδειγμα, είναι, τώρα σκανάραμε, τα έφερε. Σκανάραμε το QR code το οποίο είναι στην πλατφόρμα σας και έφερε μέσα τα στοιχεία του πελάτη. Εδώ το όνομα της συσκευής είναι ένα όνομα που βάζετε ό,τι θέλετε εσείς. Μπορεί να το ονομάσετε bar, μπορεί να το ονομάσετε, ξέρω εγώ, πάγκος, ό,τι θέλετε εσείς. Ταμείο 1, παράδειγμα, ένα όνομα. Δεν έχει διαφορά. Και πατάμε υποβολή. Πατάμε λοιπόν υποβολή και άνοιξε η ταμιακή μηχανή. Εδώ θα δείτε λοιπόν ότι έχουν έρθει αυτόματα τα στοιχεία του πελάτη, εδώ μέσα. Θα τα δείτε στις ρυθμίσεις. Θα σας δώσουμε manual γι' αυτό. Πήγε να δούμε το λογότυπο. Εδώ βλέπετε, μάλλον πήγαινε εκεί, πήγαινε στον πάροχο, αφού πήγες. Okay. Εδώ βλέπεις τον πάροχο, ας πούμε, το κλειδί συνδρομής, το email του πελάτη και τον κωδικό πρόσβασης που εννοείται είναι αστεράκια. Δεν μπορείς να τα πειράξεις αυτά. Αυτά πειράζονται μόνο από την ICS-VCR. Μόνο από πίσω, από εσάς. Το κάναμε για να μην κάνει ο πελάτης καμία βλαγεία. Τώρα, και εδώ θα δείτε και το λογότυπο του πελάτη. Εδώ. Ποιος είναι ο εκδότης? Παράδειγμα, είναι ο Καραφίλης, έχει το αφημιτάδε, το υποκατάστημα του είναι 0, γιατί δεν έχει υποκατάστημα πελάτης. Κατηγορία ΦΠΑ, κανονικό, μειωμένο κτλ. Το επάγγελμά του, πόλη, διεύθυνση, ταχυδρομικός κώδικας ΔΟΗ. Το λεγόμενο λογότυπο των ταμιακών είναι εδώ. Απλά να τσεκάρετε ότι όλα είναι OK και κατεβήκανε. Από πάνω εκεί που τα ρυθμίσατε στο προηγούμενο. Τώρα, αυτά. Εδώ δεν έχει κάτι άλλο. Έτσι. Τώρα θα πάμε να δούμε απλά κάποια features που έχει η μηχανή. Μέχρι στιγμής εδώ, τώρα μπορείτε να κόψετε μια απόδειξη.
Τι έχουμε ρυθμίσει εδώ? Πας εκεί που λέει ταμιακή μηχανή, έχεις ένα πληκτρολόγιο και εδώ μπορείς να κόψεις. Σήμερα που μιλάμε, είπαμε, κόβουμε μόνο λιανική. Εδώ που βλέπετε στο άλλο που λέει πάνω 10, έχει σειρές παραστατικών και λέει απόδειξη λιανικής, πιστωτικό στοιχείο λιανικής, απόδειξη παροχής υπηρεσιών. Εδώ θα δείτε και το τιμολόγιο, το οποίο μόλις πατάς θα βρεθεί και ένα ανθρωπάκι πάνω δεξιά στην οθόνη, κάπου εκεί. Θα έχει ένα ανθρωπάκι που θα πατάς στο αφημί του πελάτη, θα έχεις κάνει login με το GC σου, ώστε να μπορεί να κάνει αυτόματα κατέβασμα τα στοιχεία του πελάτη, αν μην τα πληκτρολογείς ένα-ένα. Θα σου κατεβάσει το πελάτη και ουσιαστικά αντί για άλλου που, απόδειξη λιανικής πώλησης δηλαδή, θα είναι τιμολόγιο. Αυτό. Τώρα, εδώ έχει ένα πληκτρολόγιο. Default, εμείς έχουμε φέρει αυτή τη στιγμή όχι, κλείστο μου λίγο αυτό. Έχουμε φέρει κάτω-κάτω, θα δούμε τη σειρά που θα την βάλουμε. Μπορεί να είναι του μου 13, του μου 24, του μου 6. Εντάξει, αυτά είναι κάποια default τα οποία φέρνουμε εμείς. Αυτά μπορείτε να τα αλλάξετε εσείς. Δεν είναι καρφωτά. Εδώ λοιπόν έχει ένα τμήμα 24%, το οποίο είναι δηλωμένο ως εμπόρευμα, ως προϊόν. Okay. Αυτό ανεβαίνει ως προϊόν. Τι σημαίνει ανεβαίνει ως προϊόν? Ο πάροχος, επειδή δεν είναι σαν ταμιακή, η οποία ανεβάζει ήδη, αυτά εδώ εσάς μπορεί να σας φαίνονται ως τμήματα, έτσι, και πρακτικά να βάζουμε ένα κουμπί τμήματα για συνήθεια του πελάτη. Δεν είναι όμως τμήματα, είναι ήδη. Αυτά εδώ λοιπόν είναι προϊόντα. Αν κάποιος θέλει να τα ανεβάσει ως εμπορεύματα, υπηρεσίες κτλ. Θα σας δείξουμε σε λίγο, γίνεται η ρύθμιση και μπορείς να βάλεις υπηρεσία. Κάνα πρόβλημα. Κάποιοι βέβαια αυτά που λέω ή αυτά που λέμε εδώ μεταξύ μας είναι ψηλά γράμματα, γιατί σου λέει ο λογιστής ανέβασε τα μωρέ χήμα όλα εμπορεύματα και εντάξει είμαστε. Οκ. Εμείς το έχουμε φτιάξει όμως όχι για αυτούς που είναι χήμα, το έχουμε φτιάξει για αυτούς που θέλουν πραγματικά ο λογιστής τους να ανεβαίνει όπως πρέπει να ανέβει. Δεν τα ανεβάζουμε όλα χυμαδιό. Δεν είναι σωστό. Υπάρχει και ένα κουμπάκι TM+. Τι σημαίνει TM+? Είναι το έξτρα τμήματα, κρυφά κουμπιά, στο πούμε έτσι, σαν ταμιακή που είχε δεύτερο επίπεδο. Εδώ είναι το TM+. Πατάς το κουμπάκι και βγαίνει έξτρα τμήματα. Τα οποία εδώ έχουμε βάλει, για παράδειγμα, υπηρεσία IP, έτσι, 24%. Αυτό ανεβαίνει ως υπηρεσία, κανονικά. Ζυγιζόμενο 6% και ζυγιζόμενο 13% ή ζυγιζόμενο 24%. Αυτά όλα είναι, ξαναλέω, default παραδείγματα και αυτά μπορείτε να ρυθμίσετε και να κάνετε ό,τι θέλετε. Πάμε λοιπόν να κόψουμε μία απόδειξη. Απλή. Ας ξεκινήσουμε, ας πούμε, με μετρητά. Πάτε τη κατευθείαν με το πληκτρολόγιο. Δεν χρειάζεται να πατάμε το χέρι. Το πατάμε το κομπιούτερ μέσα, το οποίο είναι συνδεδεμένο. Λοιπόν, ένα προϊόν, ας πούμε 13, το γράφει κιόλας προϊόν. Ένα 24, έτσι, τα βάζεις εδώ και επιλέγεις κάτω όταν θες να κόψεις την απόδειξή σου, πατάς σύνολο και σε πάει στην επόμενη οθόνη, η οποία λέει μετρητά ή κάρτα. Να κάνουμε ένα παράδειγμα μετρητά, ας πούμε, και θα κάνουμε και ένα με κάρτα. Είναι το ίδιο πράγμα ουσιαστικά, απλά το άλλο σου ανοίγει το wordline, το περιβάλλον. Δεν έχει διαφορά. Λοιπόν, βγάζει την απόδειξη. Προφανώς είναι beta, γι' αυτό και κάνει αυτό το πράγμα. Και είναι και στο Wi-Fi. Επιτυχής καταχώρηση παραστατικού, σου βγάζει ένα OK. Τυπώνονται όλα αυτά που πρέπει να τυπωθούν. Το QR code, mark, UID κτλ. Ό,τι χρειάζεται τέλος πάντων. Τυπώνεται και τελείωσε. Έτσι. Πάμε να κάνουμε και την ίδια με μια κάρτα. Πάλι θα δώσετε λίγο χρόνο γιατί είναι beta και το TapEx Phone είναι beta. Μας έχει δώσει wordline και καθυστερεί. Στην πραγματικότητα είναι περίπου 2 με 3 δευτερόλεπτα η απόκληση που έχει. Ωραία. Ήρθε πιο γρήγορα σήμερα. Λοιπόν, διαβάζει την κάρτα, σου λέει OK και αυτόματα τυπώνει την απόδειξη. Έτσι. Και τα στοιχεία της κάρτας εννοείται που είναι υποχρεωτικά και τα λοιπά και σου λέει επιτυχής καταχώρηση παραστατικού. Σου βγάζει και ένα πράσινο για να είσαι OK. Τώρα, πάμε να δούμε λίγο και μία offline διαβίβαση. Έπεσε το ίντερνετ, πέσανε ξέρω τα δίκτυα, δεν ξέρω τι, τελείωσε η κάρτα, οτιδήποτε. Κλείσαμε το Wi-Fi πάνω, δεν έχει μηχανή access αυτή τη στιγμή στο ίντερνετ. Προφανώς μιλάμε μόνο για μετρητά. Κάρτα χωρίς ίντερνετ δεν μπορεί να περάσεις, έτσι κι αλλιώς. Άρα μιλάς μόνο για μετρητά αυτή τη στιγμή. Πατάς το κουμπάκι μετρητά, βγαίνει απόδειξη, βγήκε. Κάτω-κάτω όμως θα δείτε ότι γράφει απώλεια τύπου 1.
ουσιαστικά. Έτσι. Είναι το transmission failure 1, το λεγόμενο, το οποίο τι σημαίνει? Δεν έχει σύνδεση η μηχανή με τον πάροχο. Δύο τύποι υπάρχουν απώλειας. Τύπου 1 σημαίνει δεν μιλάει το SANMI με τον πάροχο, γιατί δεν έχει ίντερνετ. Τύπου 2 σημαίνει ότι ο πάροχος δεν μιλάει με την ΑΔΕ. Γιατί η ΑΔΕ, ξέρετε πολύ καλά ότι έχει πέσει όχι μία, πάνω από 10 φορές. Αυτό είναι τύπου 2. Άρα το SANMI έχει ίντερνετ, ο πάροχος ο δικός μας είναι κανονικά online, παίζει, αλλά μόλις ο πάροχος ο δικός μας πάει να μιλήσει με την ΑΔΕ, τρώει άκυρο. Γιατί έχει πέσει η ΑΔΕ. Αυτό είναι το λεγόμενο Transmission Failure 2. Πάμε λοιπόν στο απλό σενάριο, το οποίο έχει χάσει το ίντερνετ. Ξανανοίγουμε το ίντερνετ, τα δεδομένα. Περιμένουμε να μπει η μηχανή ξανά online και θα δείτε αυτόματα, χωρίς να κάνετε τίποτα, πραγματοποιήθηκε ετεροχρονισμένη διαβίβαση παραστατικών. Άρα, 1 και σου λέει 1, δηλαδή 1 έκοψαμε. Άρα τι σου λέει? Βρήκα ότι έχεις παραστατικά, να τα, εντάξει. Και αν θέλεις, μπαίνεις στο τελευταίο παραστατικό που ήταν offline και το επανεκτυπώνεις. Θα δείτε εδώ ότι βγαίνει και το QR code. Δεν υπήρχε πριν QR code και προφανώς δεν υπάρχει γιατί δεν είχε σύνδεση στο ίντερνετ και δεν μπορεί να υπάρξει QR code χωρίς σύνδεση στο ίντερνετ. Άρα μπορείς να το ξανασκανάρεις, να τα βγάλεις, γιατί θες να τα δώσεις στον πελάτη που τα χρώσταγες και ο πελάτης σου ήθελε να τα πάρει, θες να τα κρατήσεις για δικό σου αρχείο, καλώς. Και να μην το εκτυπώσεις, αυτό έχει διαβιβαστεί. Ό,τι και να κάνεις. Οκ, εδώ είναι τα παραστατικά. Να δούμε λίγο κάτι. Σαν βασική λειτουργία τώρα ταμειακής, αυτό είναι. Πάμε να δούμε λίγο τα γύρω-γύρω που λέμε. Δηλαδή, να δούμε τις αναφορές. Για παράδειγμα, έχει κάποιες αναφορές. Εδώ θα φτιάξουμε λίγο τα χρωματικά έτσι να είναι και πιο όμορφα για να πηγαίνουν στο μάτι και πιο σωστά, όπως έχουν κάνει και με το πληκτρολόγιο. Εδώ σου λέει πόσο σύνολο έχεις, πόσα πέρασες με κάρτα και πόσα πέρασες με μετρητά. Και εννοείται ότι μπορείς να επιλέξεις και την ημερομηνία από εδώ πάνω, έτσι, και την ώρα. Άρα μπορείς να πεις ότι εγώ θέλω σήμερα από τις 12 έως τις 3. Φέρε μου τι έκανα. Και στα φέρνει. Στα λέει εδώ δηλαδή, όταν είναι. Και αν έχεις κάνει κάποιες πιστώσεις. Γιατί μπορεί κάποιος να επέστρεψε ένα είδος. Δεν μπορεί να επέστρεψε ένα είδος και να τα έχεις στο ταμείο σου μέσα. Αυτά τις αναφορές. Απλά πράγματα, εντάξει, θα εμπλουτιστούν όλα. Με έξτρα αναφορές σίγουρα. Τώρα, την ταμειακή την είδαμε. Την αναζήτηση που λέει δίπλα των παραστατικών. Όχι, δεν μπορείτε να διαγράψετε απόδειξη. Διαβάζω λίγο το chat και είναι κάποιες ερωτήσεις οι οποίες είναι κέρυες. Όχι. Όταν δεν έχεις ίντερνετ, δεν μπορείς να διαγράψεις απόδειξη. Αυτόματα με το B δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, θα διαβιβαστεί. Δεν μπορεί να πειράξεις τίποτα. Άρα δεν μπορείς να πειράξεις κανένα παραστατικό. Απλά τα βλέπεις. Τίποτα άλλο δεν κάνεις με τα παραστατικά. Δεν διαγράφονται, δεν αλλοιώνονται, δεν τροποποιούνται, δεν βάζεις ό,τι θες. Δεν κάνεις τίποτα στα παραστατικά. Είναι νόμος απαράβατος. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Οι αναφορές εκτυπώνονται. Όχι, σήμερα δεν εκτυπώνονται, σωστά. Όχι, θα το βάλουμε να εκτυπώνονται οι αναφορές. Ναι, γιατί το έχουν ζητήσει αρκετοί, η αλήθεια, να εκτυπώνονται οι αναφορές. Οπότε θα το βάλουμε και αυτό. Τώρα, πάμε να δούμε. Εδώ βλέπουμε το περιβάλλον του παρόχου. Αυτό που βλέπαμε πριν που λέμε ότι δεν χρειάζεται να μπείτε ξανά. Αν θέλετε να μπει κάποιος, έτσι για απορία, μπορεί να μπει μέσα και να δει τα παραστατικά του. Είναι όλα διαβιβασμένα, υπάρχουν εδώ με τα στοιχεία τους. Σου λέει ετεροχρονισμένο, πάνω αν δείτε υπάρχει κίτρινο κουμπάκι. Το ξέρει αυτό η ΑΔΕ, ότι εκείνη την ώρα δεν είχε ίντερνετ. Δεν μπορεί να μην έχει ίντερνετ 6 ώρες την ημέρα, γιατί μπορεί η δικιά μας εφαρμογή να μην κάνει τίποτα. Κάποιες άλλες εφαρμογές έξω μπορεί να κάνουν πολλές μαϊμουδιές. Άρα η ΑΔΕ το γνωρίζει. Κάνεις, δεν κάνεις, θα ανέβει με απώλεια διασύνδεσης, φλαγκαρισμένο. Και εντάξει, αυτό είναι το περιβάλλον. Εδώ είναι το παραστατικό. Εντάξει, βλέπετε τις λεπτομέρειες του παραστατικού. Έτσι, εάν θέλετε. Έτσι. Το βλέπετε και εδώ πάλι αριστερά. Κοιτάξτε, απώλεια διασύνδεσης. Είναι όλα καταγεγραμμένα. Και αυτό ουσιαστικά είναι και που βλέπετε όταν σκανάρετε το QR code της απόδειξης. Αν κάποιος πάρει το κινητό του και σκανάρει το QR code που βγαίνει στην απόδειξη, αυτό θα δει. Αυτό. Αν σκανάρουμε αυτό, θα εμφανιστεί αυτό που βλέπετε πίσω.
Άρα μπορεί και ο εφοριακός αλλά και ο τελικός πελάτης να δει αν αυτή η απόδειξη είναι διαβασμένη, αν είναι νόμιμη κτλ. Τώρα, θέλω να δείξουμε λίγο, γιατί ενδιαφέρει πάρα πολλούς, remote update. Over the air μάλλον, όπως το ονομάζουμε εμείς. Τώρα, πάμε να δούμε λίγο τα update. Πάρα πολύ σημαντικό. Update θα γίνουν πολλά. Update με έξτρα λεπτομέρειες, όπως είναι το τιμολόγιο που είπαμε κτλ. Και οτιδήποτε άλλο θα γίνει update. Για μας δώσαμε πάρα πολύ μεγάλη βάση στο update. Πολύ μεγάλη βάση. Γιατί πολύ απλά θέλουμε να σας ξεκουράσουμε χωρίς προβλήματα. Δεν θέλουμε να δημιουργήσουμε προβλήματα. Τώρα, ο τρόπος για να γίνει update υπάρχει δύο τρόπους. Α, το κάνουμε update μέσω του Sunmi Store. Πατάμε ένα κουμπάκι εμείς από πίσω, δεν ξέρει κανένας τίποτα. Κάποια στιγμή που η συσκευή θα μπει σε αδράνεια, τότε το Sunmi Store αυτόματα θα πάει πίσω και θα ρίξει την εφαρμογή. Έχουμε ρυθμίσει εμείς ποτέ είναι για πάνω από 3 ή 4 ώρες, αν θυμάμαι καλά, να μένει ακίνητη η συσκευή. Άρα δεν πρόκειται να σε κρεμάσει την ώρα που δουλεύεις. Έτσι. Τώρα, έχουμε φτιάξει όμως και ένα δεύτερο update, το οποίο update λέγεται over the air. Τι σημαίνει over the air? Είναι ένα update το οποίο είναι ελαφρύ, γιατί κάτι θέλαμε να αλλάξουμε. Να, για παράδειγμα, πώς αλλάζουμε τα τμήματα δεν το δείξαμε. Το δείξουμε σε λιγάκι, μισό λεπτό, για να μην κόψω τη ροή μου. Για παράδειγμα, βρήκαμε ένα bug. Ή για παράδειγμα, φτιάξαμε τις εκτυπώσεις αναφοράς, των αναφορών μάλλον που ζητήθηκε πριν εδώ από κάποιο κύριο. Το φτιάξαμε και θέλουμε να το πάρει ο πελάτης σήμερα. Τώρα, πώς το κάνουμε αυτό? Πατάμε εμείς ένα κουμπάκι από εμάς πίσω, εδώ, και ουσιαστικά όταν ο πελάτης κλείσει και ανοίξει τη συσκευή, γιατί κάποια στιγμή η συσκευή δεν μπορεί να έχει όλη μέρα ανοιχτή, θα πατήσει το κουμπάκι του πλαϊνού να κλείσει. Όταν λοιπόν πατήσει το πλαϊνό κουμπάκι και το ξανανοίξει, ξαφνικά θα δει μπροστά του ένα μήνυμα που του λέει: θέλεις να αναβαθμίσεις τη μηχανή? Υπάρχει διαθέσιμη αναβάθμιση. Θέλεις να το κάνεις? Ο πελάτης πατάει ναι. Θα το δείτε τώρα σε λιγάκι. Έχουμε επίσης προβλέψει πάνω σε αυτό κάποιες λεπτομέρειες που κάνουν μεγάλες διαφορές. Έχουμε προβλέψει το οτιδήποτε, όπως κάνεις ένα update και τα update που ρίχνουμε είναι του τύπου 1,5 MB 2. Έτσι, είναι πανάλαφρα, πανγρήγορα, δεν τρώνε δεδομένα από την κάρτα και γίνονται σφαιράτα. Αλλά επειδή οι πιθανότητες είναι πολλές, την ώρα που ρίχνεις το update έκλεισε η συσκευή από μπαταρία. Την ώρα που ρίχνεις το update τελειώσαν τα megabyte. Έπεσε το δίκτυο της Κοσμοτέ. Δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει τώρα που ρίχνεις το update. Πολλά μπορεί να γίνουν, τέλος πάντων. Σου πέσε κάτω και έσπασε, δεν ξέρω τι. Λοιπόν, που δεν νομίζω να προλάβει γρήγορα, γιατί το update είναι σφαιράτο, αλλά τέλος πάντων. Έχουμε προβλέψει η μηχανή να κάνει αυτόματα rollback στην προηγούμενη version. Άρα κρατάμε εικόνα της μηχανής, το πώς είναι. Άρα σε καμία περίπτωση δεν θα μείνει ο πελάτης κρεμασμένος. Δεν θα μείνει η μηχανή στο update, δεν θα περιμένει εκεί αιώνια, δεν θα του βγάλει, ας πούμε, ότι καταστραφήκαν τα αρχεία ή οτιδήποτε που τρέχουν πάνω και ο πελάτης θα δουλέψει. Εννοείται μετά μόλις κλείσει και ξανανοίξει, του βγάλει πάλι την ένδειξη ότι κάνει update, φίλε, γιατί είναι. Όταν κάνουμε over the air είναι κάτι συνήθως σημαντικό. Συνήθως. Οκ, το έχουμε πουσάρει το update. Ωραία. Το έχουμε πουσάρει. Τώρα όλα αυτά είναι live. Γι' αυτό βλέπετε ότι κάποια στιγμή υπάρχουν. Πάμε να δούμε τα τμήματα, γιατί το ζητήσατε. Να δούμε τα τμήματα. Πάμε εδώ που λέει ρυθμίσεις. Πάμε εδώ που λέει διαχειριστικές ρυθμίσεις. Δεδομένα. Και εδώ λέει συντομεύσεις ταμιακής. Σας ξαναείπα πριν ότι στο δικό μας μυαλό και στο πελάτη το μυαλό είναι τμήματα. Δεν είναι τμήματα στην πραγματικότητα. Το κάνουμε για τη συνήθεια της μηχανής. Πάμε συντομεύσεις λοιπόν ταμιακής. Και εδώ σου έχει τα τμήματα. Αυτά τα default που έχουμε βάλει εμείς. Θα το δούμε, θα φτιάξουμε ίσως σε καλύτερη σειρά, θα το δούμε. Να βάλουμε, ξέρω εγώ, 13-24, θα το δούμε. Το 6, ας πούμε, δεν μπορεί να χρησιμοποιείτε, μπορούμε να το βγάλουμε. Θα τα δούμε όλα αυτά. Τώρα, πας για παράδειγμα στην υπηρεσία. Έτσι. Σου λέει προτεραιότητα 7. Τι σημαίνει 7? Από κάτω προς τα πάνω, όπως το κοιτάς, είναι το νούμερο 7. Δεν έχει 7 κουμπιά η μηχανή προφανώς. Έχει 3 εμφανή και το TM Plus που είδαμε πριν, το οποίο κάνει pop-up τα τμήματα. Άρα αυτό θα είναι 7ο στα pop-up. Εδώ η ονομασία του είναι IP24. Επιλέγετε, γράφετε ό,τι θέλετε. Γράψτε υπηρεσία, γράψτε δεν ξέρω τι, κομμωτήριο. Μπορεί να είναι κομμωτήριο, να γράψει κόμμωση. Ό,τι θέλει. Και εδώ, στο επιλεγμένο είδος,
μπορείτε να επιλέξετε. Όχι, πήγαινε με λίγο εκεί που έλεγε. Εκεί πήγαινε με λίγο, για παράδειγμα, σε ένα. Συγγνώμη, πήγαινε με το επιλεγμένο είδος. Εδώ που λέει λοιπόν επιλεγμένο είδος, αυτή η ονομασία που έδωσα, η IP24, ή θα μπορούσε να λέγεται κόμωση για ένα κομμωτήριο, εδώ επιλέγω τι είναι αυτό. Όπως είπαμε πριν, εμείς δεν ανεβάζουμε τσουβάλια πάνω ό,τι πατήσει ο πελάτης. Ανεβάζουμε συγκεκριμένα για να βοηθάμε και τους λογιστές. Άρα εδώ τι κάνουμε, σου λέει τι είναι αυτό που θες να δώσεις, είναι προϊόν, είναι εμπόρευμα, είναι υπηρεσία, τι είναι αυτό που θες να δώσεις εδώ, τι είναι αυτό που θα πουλάς, για να ανεβαίνεις σωστά και να είσαι σωστό στο My Data και στο λογιστή σου απέναντι. Εδώ λοιπόν επιλέγεις τι είδος είναι αυτό που πουλάς. Τώρα, δείξαμε και το τμήμα, έτσι, το ΦΠΑ του ποσοστού, εδώ είναι το είδος, όταν επιλέγεις το είδος, εδώ σου λέει μονάδα μέτρησης, τι είναι το είδος αυτό, είναι ζυγιζόμενο, είναι τεμάχιο, έτσι, εδώ, κατηγορία είδους, εμπόρευμα, προϊόν, υπηρεσία. Μπορεί να δημιουργήσει ένα είδος, οπότε εδώ σου έχει όλα τα στοιχεία του είδους. Πήγαινε λίγο πάλι εκεί, στο είδος, στη δημιουργία, προσθήκη είδους δηλαδή. Δεν μας κάνει αυτά που έχουμε δώσει εμείς. Θέλω ο πελάτης να βάλει ένα δικό του είδος. Δεν ξέρω τι. Εδώ έχει το ποσοστό του ΦΠΑ. Έχει την κατηγορία που είπαμε πριν, προϊόν, εμπόρευμα, υπηρεσία κτλ. Τη μονάδα μέτρησης, αν έχει τελική αξία ή αν έχει καθαρή αξία. Δηλαδή μπορεί αυτό να έχει στάνταρ κόμωση 10 ευρώ. Δεν θέλω να πατάω 10 ευρώ κάθε φορά. Θέλω με το πατάω το κουμπί να μου φέρνει 10 ευρώ. Τελική αξία 10 ευρώ. Πατάει τελική αξία 10 και με το πατάει το κουμπί αυτό, που λέγεται για παράδειγμα κόμωση, πατάει και το βάζει μέσα. Τώρα, άλλο τι έχουμε εδώ να δείξουμε. Του τελικού, πολύ ωραία. Ο τελικός, λοιπόν, εδώ έχει ας το πούμε, τη δυνατότητα, εάν θέλει, όταν εσείς δημιουργείτε τον τελικό, στον τελικό του έρχεται ένα email που του λέει ότι σου δημιουργήθηκε προφίλ από τον τάδε αντιπρόσωπο κτλ. Και αν θέλεις μπορείς να μπεις να δεις το προφίλ σου. Τώρα, όχι ότι πολλοί θα μπουν, αλλά κάποιοι θα μπουν σίγουρα εδώ πέρα. Εδώ τι βλέπει ο πελάτης, μοιάζει από ό,τι βλέπετε λίγο με την πλατφόρμα τη δικιά σας. Μοιάζει, αλλά δεν έχει καμία σχέση. Εδώ τι σου λέει, βλέπει πόσες μηχανές έχει πάρει. Βλέπει πότε λήγουν οι άδειες χρήσης. Άρα δεν χρειάζεται να σας παίρνει κάθε φορά τηλέφωνο ο πελάτης και να σας πρίζει. Μπορεί να μπει εδώ μόνος να το δει. Σου λέει το πήρες τότε και λήγει τότε. Ισχύει έως, το γράφει. Μπορεί να δει τις πληρωμές του, αν είναι μόνο μέσω Wordline εδώ. Σου λέει έκανες αυτές τις πληρωμές, έκανες αυτές τις συναλλαγές, έτσι, και όλα αυτά. Εδώ, ας πούμε, μελλοντικά θα μπορούσε για έναν πελάτη ο οποίος έχει 3-4 μηχανές ή έχει 4 κομμωτήρια και ο πελάτης αυτός είναι κάπου αλλού, δεν ξέρω τι, και θέλει να δει τι έχει κάνει το κομμωτήριο μου μέχρι τώρα, ποιο είναι το ταμείο μου, τι στατιστικά έχω, πόσα λεφτά έκανα αυτό το μήνα κτλ. Εδώ είναι μια πλατφόρμα που εκτός από τις πληρωμές που μπορεί να βλέπει, θα μπορεί να βλέπει και κάποια στατιστικά. Εντάξει, δεν ενδιαφέρει πολλούς, η αλήθεια είναι αυτό. Εμείς το λέμε ότι το έχουμε, γιατί το έχουμε. Τώρα από εκεί και πέρα, αν ο πελάτης θα το χρησιμοποιήσει ή όχι, δεν ενδιαφέρει κάποιον. Έτσι. Αυτός που θα το ζητήσει ο πελάτης, σίγουρα θα θέλει να το χρησιμοποιήσει. Και το έχει ανάγκη για κάποιο λόγο. Κυρίως οι περισσότεροι είναι γιατί έχουν περισσότερα από ένα καταστήματα και θέλουν να έχουν λίγο μια πιο γενική εικόνα και για τις πληρωμές και για όλα αυτά. Τώρα, τι άλλο να πούμε εδώ. Είναι η πλατφόρμα του πελάτη, την δείξαμε. Εντάξει, εδώ είναι τα προγράμματα και τα πακέτα που έχει αγοράσει ο πελάτης. Δεν βλέπει κάτι δικό σας, προφανώς ο πελάτης. Βλέπει μόνο το πακέτο του και τι έχει κάνει. Βλέπει τις ρυθμίσεις εισόδου, βλέπει όλα αυτά. Δεν μπορεί να αγγίξει τίποτα, προφανώς. Ο πελάτης από πίσω, όλα τα έχετε πειράξει εσείς. Ο πελάτης δεν αγγίζει τίποτα από αυτά πίσω. Ειδικά στοιχεία παρόχου κτλ. Ο πελάτης δεν αγγίζει τίποτα. Μπορεί να πειράξει τμήματα ο πελάτης μέσα από το πλατφόρμα του. Όχι. Όχι. Okay. Τα τμήματα σε λίγο καιρό, σε ερχόμενα updates, θα μπορείτε να τα ρυθμίζετε και online. Εκεί λοιπόν που βάζατε πριν, παράδειγμα το username και το password, θα μπορείτε να προρυθμίζετε και τα τμήματα. Άρα με το που σκανάρετε εσείς με την άλλη ταμιακή μηχανή το QR code, είστε έτοιμοι εντελώς. Όταν λέμε εντελώς, εντελώς. Έχετε ήδη και τα τμήματα. Ούτε καν χρειάζεται να την πάρετε στα χέρια σας
για να ρυθμίσετε το τμήμα, που είναι κάτι απλό. Αλλά ούτε αυτό δεν θα το κάνετε. Θα το κάνετε online. Θα μπαίνετε στον πελάτη, ας σου λέει: θέλω να μου βάλεις μια υπηρεσία που λέγεται λούσιμο, ξέρω εγώ, γιατί είναι για το κομμωτήριο. Μπαίνεις πίσω στα στοιχεία του, πατάς OK και με το που κάνεις χρονισμό η μηχανή, αυτόματα το δημιουργεί ένα κουμπάκι και του λέει λούσιμο. Το οποίο είναι είτε με τιμή είτε χωρίς τιμή κτλ. Εμείς κοιτάζουμε να τα κάνετε όλα από το PC σας. Να μην χρειάζεται να αγγίζετε χέρι στη μηχανή. Τίποτα. Τώρα, μέχρι να ετοιμαστεί και το update, γιατί είναι τώρα ουσιαστικά το κάναμε push. Τι άλλο να πούμε. Ναι, μπορείς να κλείσεις το share screen μέχρι να γίνει, να το ανοίξουμε. Τώρα, σαν μηχανή, άλλη λειτουργία αυτή τη στιγμή δεν έχει. Είναι αυτά που βλέπετε, είναι φτιαγμένη κυρίως σήμερα που μιλάμε για τη λαϊκή, εννοείται δεν προορίζεται μόνο για τη λαϊκή, προφανώς, αλλά σήμερα που μιλάμε είναι φτιαγμένη για τη λαϊκή, οπότε είναι απλή, αλλά ακόμα και σε αυτό το απλό, τουλάχιστον έχουμε φροντίσει να ανεβαίνουν σωστά τα στοιχεία. Ο πελάτης έχασε τη μηχανή του, την πέταξε, τη χάλασε, την πήρε το παιδί του και την έσπασε. Μπορεί να ξαναπάρει η μηχανή. Προφανώς μπορεί να ξαναπάρει νέα συσκευή να την πληρώσει. Δεν ξαναπληρώνει τη μηχανή. Η μηχανή ισχύει για ένα χρόνο. Είτε έχει μία μηχανή, είτε σπάσει 100 μηχανές, είτε να αγοράσει 100 μηχανάκια. Η συνδρομή του παρόχου είναι μία. Δεν αλλάζει, είναι με το χρόνο. Πάμε να δούμε ένα over the air. Εδώ ο πελάτης δουλεύει κανονικά. Πατάει να κλείσει τη μηχανή σε ένα ορισμένο διάστημα και κατευθείαν με το την ανοίξει λέει διαθέσιμη ενημέρωση. Υπάρχει, λέει, διαθέσιμη ενημέρωση απαραίτητη. Έτσι. Πατάει συνέχεια και το ρίχνει, έπεσε το update από ό,τι το είδατε ήδη και σου λέει επιβεβαίωση, λέει επανεκκινήστε. Για να κάνει ένα restart, τέλος πάντων, να πάρεις το update. Κάνεις επανεκκίνηση, ξανανοίγεις, τέλειωσες. That's it. Αυτό ήταν το update. Αυτά είναι κρίσιμα update. Δεν τα κάνουμε για χαβαλέ. Τα κάνουμε όταν υπάρχει λόγος και όταν υπάρχει ένα πρόβλημα για να το λύσουμε το ίδιο δευτερόλεπτο. Δηλαδή, μας παίρνει ένας αντιπρόσωπος και λέει: παρατήρησα εγώ αυτό. Επί τόπου μπαίνουμε, το βλέπουμε, το κάνουμε και το λύνουμε επί τόπου. Το βγάζουμε κατευθείαν update για όλους. Αν δούμε ότι πραγματικά είναι πρόβλημα όλων, μπαίνουμε και το λύνουμε επί τόπου. Αμεσότητα είναι αυτό που δίνουμε με αυτό το over the air update και πιστέψτε με, ήταν γενικά πολύ δύσκολο για να γίνει αυτό το πράγμα. Το κάναμε και ήταν πολύ δύσκολο για να προβλέψουμε και στην περίπτωση που πάει κάτι στραβά, ο πελάτης ποτέ να μην κρεμάσει. Να κάνει rollback η μηχανή λοιπόν σε προηγούμενη version και ο πελάτης να είναι εξασφαλισμένος, να μην έχετε τηλέφωνα. Όλος ο σκοπός μας είναι να μην έχετε δουλειά και τηλέφωνα. Με την καλή έννοια. Δηλαδή να μην μπεδεύεστε με πράγματα που δεν χρειάζεται να μπεδεύεστε. Να μην προγραμματίζετε τμήματα, να μην προγραμματίζετε, να τα κάνετε όλα από το PC σας. Και να μπορείτε να προσφέρετε στον πελάτη σας σιγουριά και ταχύτητα. Αυτό είναι το θέμα μας εδώ, σε αυτή τη μηχανή. Πάνω κάτω όλες οι μηχανές, ξέρετε πολύ καλά, το ίδιο πράγμα κάνουν. Κόβουν μια απόδειξη, κόβουν ένα τιμολόγιο, έχουν κάποια στατιστικά και όλα αυτά. Δεν είναι και κάτι, ας το πούμε, διαφορετικό ή ότι μία μηχανή διαφέρει τόσο πολύ με την άλλη. Εκεί που διαφοροποιούνται οι μηχανές της κάθε εταιρείας είναι στην εξυπηρέτηση, στην υποστήριξη και πόσο σωστά έχει σκεφτεί ο καθένας να υλοποιήσει την εφαρμογή του. Τα ανεβάσματά του στο My Data, τα update του, τη σταθερότητα της μηχανής, πόσο μπαταρία θα καίει η εφαρμογή. Σε πολλούς δεν πάει το μυαλό, αλλά έχει να κάνει και αυτό, είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί πολλούς. Δεν κοιτάζουμε το σαν έχει πολύ μεγάλη μπαταρία, OK και κρατάει, άρα του βάζει μια εφαρμογή πάνω και εξελιγώνει όλη την μπαταρία και αυτό παίζει ρόλο. Όπως ότι η δικιά μας εφαρμογή, συγκριτικά με κάποιες άλλες εταιρείες, δεν είναι online, εγκαθιστάται offline. Τι καλό και κακό έχει αυτό, το οποίο κακό το λύσαμε ουσιαστικά. Το κακό είναι ότι όταν θες να κάνεις ένα update στο online το παίρνεις το ίδιο δευτερόλεπτο. Εμείς το λύσαμε με το over the air, εύκολα. Το καλό που έχει, έχοντας μια εφαρμογή κατεστημένη κάτω, είναι ότι όταν βγεις offline, μπορείς να δουλέψεις αρκετή ώρα. 5 λεπτά θα πέσει Κοσμοτέ, 10 λεπτά θα πέσει Κοσμοτέ, μια ώρα θα πέσει Κοσμοτέ. Δεν μπορεί να πέσει για πάντα, προφανώς. Στην online εφαρμογή, μόλις περάσουν 2-3 λεπτά και πάνε να κάνει refresh, θα φάτε άκυρο. Γιατί δεν βρίσκει ίντερνετ, είναι online. Γι' αυτό λέγεται online εφαρμογή. Τρέχει σε ένα σερβερ. Άμα δεν βλέπεις το σερβερ στο ίντερνετ, πώς θα τρέξει την εφαρμογή. Έτσι. Είναι κάποια από τα συν πλην που υπάρχουν. Τώρα, πάμε να δούμε λίγο αυτό που πάμε πριν. Ένας πελάτης. Κάνετε ανάκλαση. Ένας πελάτης πέταξε τη μηχανή και την έσπασε. Έτσι.
Και τι θα κάνουμε τώρα? Μπαίνουμε πάλι πίσω στο διαχειριστικό του αντιπροσώπου και υπάρχει κάτω ένα κουμπάκι. Πάμε στη συγκεκριμένη μηχανή εδώ. Κάτω-κάτω υπάρχουν δύο κουμπάκια. Τι κάνουν τα δύο κουμπάκια αυτά? Τα δύο, τσεκάρουμε τη μηχανή και τα λοιπά όλα αυτά, έτσι, πιο σηριακό είναι όλα αυτά. Όχι, συγγνώμη, ποια διαχρήση είναι η μηχανή και τα λοιπά. Αν την έχουμε, έτσι, γιατί η μηχανή μπορεί να έχει σπάσει και να μην την έχουμε καθόλου. Εδώ έχει κουμπάκι ανανέωση και επαναφορά. Η ανανέωση είναι όταν θέλετε να κάνετε του χρόνου που θα τελειώσει η άδεια ένα refresh. Δηλαδή ήρθε ο πελάτης και σου λέει τελειώνει η άδεια, βγάζουμε μήνυμα εννοείται πριν τελειώσει η άδεια, βγάζουμε μήνυμα 15 μέρες πριν. Συνέχεια, γιατί ξέρετε πολύ καλά και από τις ταμιακές και που το λέει στον πελάτη ούτε που το βλέπει. Οπότε εμείς κουράζουμε τον πελάτη για να το βλέπει και θα έρθει και να σου πει κύριε Θεοδωρίτση, παράδειγμα, θέλω να κάνω μια ανανέωση. Πατάτε το κουμπί ανανέωση και αυτόματα εδώ γίνεται ανανέωση αφού έχει τραβήξει από τα credit τα δικά σας. Σας πληρώνει, τέλειωσε. Το άλλο κουμπί που υπάρχει εδώ είναι επαναφορά. Η επαναφορά σημαίνει το σπάσα. Και λέει, είσαι σίγουρος ότι θες να επαναφέρεις τη μηχανή? Γιατί θα βγάλω την άδεια πάνω από τη μηχανή. Ναι, είμαι σίγουρος. Του λες λοιπόν εδώ, OK. Και ουσιαστικά σου λέει, έχει ολοκληρωθεί. Και ουσιαστικά τι κάνεις τώρα? Ανοίγεις ξανά το QR code. Κάνουμε ένα logout. Θα κάνεις logout από τη μηχανή. Τώρα, ας πούμε, ανοίγουμε μια καινούργια μηχανή. Παράδειγμα, από το κουτί της. Πήρα μια καινούργια, την πήρε ο πελάτης και πρέπει να τη στήσουμε. Πολύ απλά με το QR code. Αν ξανά στο ίδιο βήματα που είμαστε πριν, δεν έχει καμιά διαφορά. Πατάς σκανάρισμα με QR code, σηκώνεις την κάμερα, τη βάζεις στο PC σου, φέρνει τα στοιχεία έτοιμα, της δίνεις και ένα όνομα, ξέρω εγώ ταμείο 1, παράδειγμα, ή όπως το έχει ονομάσει ο πελάτης, ταμείο 2, δεν ξέρω τι, υποβολή. Και αυτό ήταν. Έπαιξε. Αυτή τη στιγμή τι θα γίνει? Το μόνο που δεν έχει σήμερα, και όταν λέω σήμερα, εννοώ σήμερα Τετάρτη 3 Απριλίου, έτσι, γιατί αυτό θα το έχει στο επόμενο update, είναι ότι τα τμήματα, επειδή είναι κάτω, θα γυρίσουν στα default. Πρέπει να προγραμματίσετε τα τμήματα. Αυτό όταν θα το βάλουμε online να τα ρυθμίζετε εσείς πίσω, θα φέρνει και τα τμήματα. Άρα κυριολεκτικά σκανάρετε και φεύγετε. Εδώ από ό,τι βλέπετε έχει πάρει και κλειδιά συνδρομής, θα έχει πάρει όλα. Όλα. Δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα. Όταν θα μπουν και τα τμήματα online που θα τα ρυθμίζετε, με το που τα ανοίξει από το κουτί, το βάλει στο Wi-Fi, κατέβει και η εφαρμογή, την ανοίξει, σκανάρει QR code, την παίρνει ο πελάτης και έφυγε το ίδιο δευτερόλεπτο. Αυτά. Τώρα, μπορούσε να μπει κάτι τέτοιο. Σαν Mi V3 Mix, για παράδειγμα. Είναι ένα tablet με μπαταρία, με 80 εκτυπωτή, με NFC, με τα πάντα, 10 inch, αν θυμάμαι καλά ή 11 inch, θα το δώσει λίγο. Σκάνερ ενσωματωμένο και βάση, το οποίο τι σημαίνει, μπορείς να το έχεις είτε στο χέρι σου και να βγαίνεις έξω να κάνεις οτιδήποτε, είτε να το καρφώσεις και να το έχεις σταθερό ταμείο. Παίρνεις μια βάση, το φορτίζει η βάση, του δίνει Ethernet τη βάση, του δίνει όλα αυτά η βάση και μπορείς να παίξει. Και αυτό μπορεί να παίξει. Γενικά θα κοιτάξουμε να βάλουμε όλες τις συσκευές της Sanyo. Απλά σας είπα λίγο τη σειρά που θα μπουν. Θα μπει το V2S Plus, που είναι το προηγούμενο που βλέπατε. Αυτό εδώ είναι το V2S Plus, έτσι να το βλέπετε και κάποιοι. Αυτό είναι το V2S Plus. Είναι έτσι η συσκευή που δείχνουμε τόση ώρα, πλαταίνει λίγο πάνω το καπάκι. Εντάξει, γιατί είναι 80 χαρτί, προφανώς. Λοιπόν, αυτές οι συσκευές μπορούν να βγάζουν και αυτοκόλλητα, τέλος πάντων, κάνουν πολλά. Άρα, η δεύτερη συσκευή που θα μπει είναι η V2S Plus, με τη σειρά τα λέω. Και η τρίτη συσκευή που θα βάλουμε είναι η V3 Mix, η οποία είναι tablet, φορητό, με σκάνερ και ενσωματωμένες πληρωμές. Έχει και κάμερα εδώ, αν θέλει για κάποιον. Δεν ξέρω τι γυαλό ή οτιδήποτε. Και δεν ξέρω αν έχουν δώσει ακόμα το προϊόν αυτό. Έρχεται και ένα ωραίο προϊόν σταθερό, το D3. Για να δω στο desktop αν το έχουν ανεβάσει ακόμα. Εμείς το ξέρουμε από πιο πριν. Το βγάλανε. Δεν έχει βγει με GMS βέβαια αυτό ακόμα. Περιμένουμε την έκδοση με το GMS. D3 Mini. Σταθερή ταμιακή μηχανή με μεγάλη οθόνη. Με οθόνη πελάτη πίσω ή χωρίς οθόνη πελάτη για οικονομία κόστους. Με μπαταρία ή χωρίς μπαταρία, πάλι για οικονομία κόστους. Με σκάνερ, με NFC, με οτιδήποτε άλλο θέλεις πάνω. Και σε 58 θα βγει και σε 80, όπως το βλέπετε εδώ. NFC, σκάνερ, printer και τα λοιπά. Αυτά, και θα βγάλουμε μια συσκευή ακόμα, δεν τη δείχνω τώρα, η οποία θα είναι, αντί να είναι όπως είναι αυτή σε οριζόντια, θα είναι σε κάθετη.
Πάλι μεγαλύτερη οθόνη, 10 inch, αλλά κάθετη. Δεν θα είναι της Sanmi, θα είναι άλλης εταιρείας, γι' αυτό και δεν μπορώ να σας δείξω τώρα εδώ. Όταν θα έρθει η ώρα θα σας τη δούμε. Πάντως, με τη σειρά είναι, είπαμε, V2S Plus, NATO, V3 Mix, NATO και D3 Mini, επίσης NATO.